Yes, παιδιά, σήμερα θα παίξω 99 μέρες στο δάσος από το κινητό μου. Και τώρα λέτε από πού τραβάς βίντεο, Ανδρώνικε? Τραβάω από το τάμπλετ. Τι νομίζατε? Ότι έτσι σας άφηνα? Λοιπόν, σήμερα αγόρασα το τέτοιο και πριν είχα αυτό το Fire Bandit. Έχω πολλά clash. Θα τα δοκιμάσουμε ένα-ένα. Γράφτε μου στα σχόλια με ποιο clash θέλετε να παίξω μία φορά. Και να υπενθυμίσω ότι κάθε Τετάρτη θα βγαίνει καινούριο βίντεο. Όχι μόνο Τετάρτη, και Σάββατα και Sevens. Μην νομίζετε πάλι καλά που δεν τα πάτησα. Παιδιά, φύγαμε. Φίλε, και φωτίζω. Εκτός και να βάλω την μπαλαντέζα. Sorry, παιδιά. Σφάλμα. Πώς θα στεγώσω τώρα την κάμερα, ρε? Έτσι θα παίζω. Παιδιά, στο σημερινό βίντεο σκοπός μας είναι 50. Κάθε φορά θα πηγαίνουμε 50 μέρες. Λοιπόν, την Τετάρτη, κάθε Τετάρτη θα βγαίνει 99 μέρες. Τετάρτη και πώς το λέγεται, Still a Brain Rot θα είναι κάθε Τετάρτη. Μετά από αυτό το βίντεο έχουμε Still a Brain Rot. Παιδιά, αφού πάτε να ψάξετε, έχει πάντα ένα κόλλο στο μαχάρι. Καταλάβατε? Αυτό είναι το κόλλο. Όσοι δεν με ξέρουν στο Roblox, Ανδρώνικος 235. Βασικά, λέω να μην πάμε 50 μέρες σήμερα. Θα πάμε την Τετάρτη, θα ξεκινήσουμε χαλάρα σήμερα. Σήμερα είναι η μέρα που σώζουμε εξωτικά. Το σπάσατε με τα likes στο προηγούμενο κανάλι, ο οποίο μου το χακάρανε βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Γρήγορα, έχω και άραξη. Βάλαμε το κρεβάτι. Ορίστε. Δεν ξέρω πώς θα φανεί, δεν έχω αληθινή κάμερα για να τραβάω. Και κάνω το καλύτερο που μπορώ. Παίζω από κινητό. Και έχω first dispersion. Δηλαδή να γυρνάω έτσι. Το έχω. Αυτή τη μέρα, σήμερα έχει να εξερευνήσουμε το χάρτη. Ρε φίλε, σας αλλάζω, μπερδεύομαι. Σήμερα έχει λάθος. Σήμερα έχει εξώζουμε εξωτικά. Και ο μπήκες καφιένας μου. Και όλη και τραβάω βίντεο για το YouTube. Τραβάς βίντεο? Ναι. Γεια σας, παιδιά. Είναι η αδερφή μου που τραβάμε βίντεο.
Και σήμερα τραβάμε βίντεο όλοι και τα εξωτικά. Ωραία, παιδιά, τώρα εγώ θα πάω να παίξω λίγο Fortnite. Ναι, τζιν το Nintendo μου. Αντάλλαγμα. Είναι και δικό μου και δικό σου. Εγώ τον πλήρωσα, δεν είναι Εντάξει, πάλι. λέω πλάκα. Όχι, φέρει. Έλα Ιόλη μου. Ιόλη. Ιόλη. Πάρε τη μαμά να σου το κάνει. Εγώ δεν μπορώ τώρα. Και η μαμά ξέρει να το βάζει. Πού είναι ένα κόινι τουλάχιστον. Σοβαρά. Τώρα αλήθεια σοβαρά. Δεν μπορώ να βγω. Από πού? Από το YouTube. Απλά πάτα το σπίτι. Ναι, το πατάω και δεν φεύγει. Πατάς λάθος κουμπί, τα μικρά κουμπιά. Ναι, τα μικρά πατά. Έχει... Κοίτα καλύτερα Ιόλη. Δεν έχει συνδέσει το control έξυπνη. Πώς το συνδέω, Πες τη μαμά να στο συνδέσει. Μαμά, έλα λίγο. Μου έρχεται. Μου ήρθε χοντρός να τα πάρει. Τώρα μου έρχεται ο δεύτερος χοντρός με το τόξο.